καταλάβει σίγουρα, αλλά την άλλη μπορεί να μην το περιμένετε. Λοιπόν, η μία εννοείται είναι αυτή με την Ατζελίνα Τζολί που αφηγείται τις τελευταίες ημέρες της Μαρίας Κάλλας στο Παρίσι. Πραγματικά είναι τέλεια, θα πάω να τη δω κιόλας. Με την Ατζελίνα Τζολί εννοείται. Στη σκηνοθεσία ο Παύλο Λαρέιν. Είναι καταπληκτική ταινία και η ερμηνεία της Τζολί τα σπάει. Και η άλλη είναι αυτή με τη Χρήστο Μάστορα για τη ζωή του Στέλιου Καζατζίδη. Με τη Χρήστο Μάστορα που αφηγίζει τη ζωή του Στέλιου Καζατζίδη, του τραγουδιστή, στη σκηνοθεσία Γιώργου Τσιμπερόπουλου.